Χριστό, να σου πω ρε. Μου ήρθε ένα μήνυμα για ένα παπί. Όχι άλλα παπιά ρε φίλε. Ρε φίλε, είναι καλό. Όχι. Ρε, είναι καλό, είναι δυνατό. Όχι. Ρε, είναι καλό. Θα σου δείξω. Θα δεις φωτογραφία. Κοίτα εδώ. Όχι άλλα παπιά. Τι παπί είναι? Τελευταίο. Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο των The Two Modheads. Είμαι ο Γιάννης, είναι ο Χρήστος και μαζί μας σήμερα έχουμε ακόμα ένα παπί, ένα Krypton X του μπανιασμένο και τον ιδιοκτήτη του, τον Αλέξανδρο. Καλησπέρα παιδιά. Λοιπόν, έχουμε το γρηγορότερο παπί Krypton X. Κοίτα, να πω παιδιά λοιπόν. Τι, όχι. Φέραμε ένα Krypton X, απλό.
δεν τους έκανε. Λέει την γάμα, ωραία. Συμπλέκτης και μαλακίες. Ναι, τώρα δεν τους έκανε. Φέραμε 21. 21 άλογα. 21 πόσα ήτανε. Εντάξει, φέρνουμε αυτό τώρα. Είναι πόσα είναι το. 33 άλογα. 33 άλογα. Τίποτα, Κοντζάμ κάτι ψηλά. στάβλο έχει εδώ πέρα. Άμα και τώρα δεν σας κάνει, πάμε να φύγουμε. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς είναι το τελευταίο κρύβο που κάνουμε. Νομίζω ότι καλύψαμε όλη την γκάμα, ας πούμε, ξέρω εγώ, έτσι. Φτάσαμε στο αποκορύφωμα πια. Θεωρώ ότι είναι Μετά εδώ. πάμε για Dragster. Ναι, καταρχάς καλώς ήρθες Αλέξανδρε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ και εγώ. Λοιπόν, πολλά παιδιά θέλουν να δουν κάτι πάνω από 30 άλογα, σίγουρα. Αναγκαστήκαμε και φέραμε εδώ πέρα το εργαλείο το οποίο σωστό. είναι το σωστό. Ναι, εντάξει, εγώ τρελάθηκα με το ποτέ, δεν μου άρεσε πάρα πολύ. Λοιπόν, αλλά πάμε λίγο στα διαδικαστικά. Καταρχάς, σε τι κατάσταση το αγόρασες, δηλαδή ήταν καινούριο, ήταν απλά μεταχειρισμένο. Το μηχανάκι ήταν μεταχειρισμένο με 30.000 χιλιόμετρα. Δεν ήταν και σε ιδιαίτερα καλή κατάσταση, δεν το κατάλαβα όταν το αγόρασα. Ήταν Και μαμά όμως, δεν ήταν είχε. μαμής, τίποτα δεν είχε πάνω. Παγαζιεράτο που Όπως λέμε, βγαίνει ας από πούμε, την αντιπροσωπεία. Μια χαρά, ωραία. Και από εκεί ξεκίνησα, είχε βλάβες βέβαια, που τις έφτιαχνα και έφτασε εδώ. Και σιγά Λες, σιγά αφού είναι να το φτιάξω, να το κάνω και λίγο καλύτερο. Λίγο. Λίγο καλύτερο. Αυτό ήταν στην normal τιμή που παίζουν τα Krypton X πάνω κάτω. Η αγορά που είχε κάνει τότε δηλαδή. Η αγορά για Krypton X ήταν καλή, αλλά όχι Οκ. για το συγκεκριμένο. Όχι για το συγκεκριμένο. Ναι. Αλλά ήταν στο μέσο όρο Ναι, ναι, που ναι. πολλούνται τέλος πάντων. Οκ, λοιπόν, καταρχάς, να τα πάμε ένα-ένα. Εγώ δεν έχω ιδέα για το μηχανάκι, το βλέπω πρώτη φορά σήμερα. Ο Γιάννης έχει μιλήσει με το παιδί, δεν ξέρω τίποτα. Ξέρω ότι είναι Και 33 εγώ που έχω άλογα. μιλήσει, μόνο αυτό ξέρω κι εγώ. Αφού Λοιπόν. θέλει 3.000 ώρες να μιλάει. Ας ξεκινήσουμε από τα περιφερειακά, εγώ λέω καλύτερα. Θα το Για να πάμε- καταλήξουμε στο Θα κινητήρα. πάμε από μπροστά προς τα πίσω. Ναι, πάμε έτσι, αλλά να αφήσουμε στο τέλος το κινητήρα που έχετε πιο πολύ ζουμί Ναι. που θέλουν όλοι να δουν. Ας ξεκινήσουμε με τα ζαντολάστιχα, τα οποία είναι πανέμορφα και τις ακτίνες σου. Τα ζαντολάστιχα είναι. Τα λάστιχα καταρχήν είναι City Pro, Michelin, χαμηλοπρόφυλλα. Οι ζάντες μου είναι Racing Boy τρυπητές, με άσπρες ακτίνες, ενισχυμένες. Από εκεί και πέρα έχω φρένα braking. Η Και δισκόπλακα τι διάσταση είναι. είναι η μεγάλη 34 χιλιοστά. Όχι. 340 340 ναι, ναι, ναι. χιλιοστά. Τόσο μεγάλη είναι. Ναι, Παίζει. Το βλέπω, Ναι, ναι, είναι. κομμάρι, δεν ξέρω. Είναι με αποστάτη από ό,τι βλέπω. ναι, ναι. Τα γκάνα, Δαγκάνα είναι Racing Boy διπίστονη. Aftermarket για αυτή. σωληνάκια υψηλής από ό,τι βλέπω. Όχι. Τι, όχι κανονικά. Είναι το μαμίσιο, δεν έχει αλλάχτεί ακόμα αυτό. Σοβαρά μιλά. Αλλά είναι στο πρόγραμμα. Χαρά. Και αυτό. Είναι και αυτό στο πρόγραμμα. Κοίτα, Οκ. γιατί εδώ το βλέπω μαύρο και λέω λογικά ξεθάνε ρε παιδί μου. Όχι, όχι. Πίσω έχει ακριβώ και το ίδιο ζαντολάστιχο Ναι, ουσιαστικά, ναι, να θα πούμε είναι. έτσι. Πίσω έχει κρατήσει το μαμά φρένο και μπράβο Ναι, σου. με ταμπούρο. Εμένα μου άρεσε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου άρεσε. Ήταν κάτι που λέω: Οκ, ναι, τα έχει κάνει όλα, αλλά αυτό το άφησε η μαμά. Με τα παψίματα Cool. του τι έχει κάνει, τι παίζει. Πού ακριβώ. Βλέπω άσπρα, μαύρα, πλαστικά. Είναι από εδώ, βαφέ, από είναι εκεί. έτοιμα Όχι, πλαστικά. είναι έτοιμα τι παίζει πλαστικά εδώ? όλα. Όλα είναι έτοιμα Αν πλαστικά. εξαιρέσουμε το body kit, τα μαύρα μπροστά, που τα είχα πάρει carbon και τα έκανα εγώ μαύρα για αριστερά, όλα τα άλλα ήταν έτσι. Σε τι κόστος είναι αυτό. Άρα ήταν άσπρο και τον X. Άσπρα. Α, ήταν τελείως. άσπρο ναι, Όπως βγαίνει. Ναι, όπως έβγαινε. Τι κόστος είχε το body kit. Το body kit είναι γύρω στα 80 ευρώ, όπως το θυμάμαι, το έχω 2 χρόνια, δεν θυμάμαι καλά. Περίμενε. Και τον body kit για να ξέρουμε τι λέμε τώρα. Πιάνει μπροστά τον αραγό εδώ πέρα που βλέπουμε. Το τριγωνάκι πάνω Το τριγωνάκι εδώ και τα πλάγια. και τα πλαϊνά εδώ. Τα μαύρα τα κομμάτια. Τα ρίνχια, ας πούμε, τα οποία κλείνουν πάρα πολύ όμορφα εκεί κάτω. Ναι, ναι. Άμα το δεις από εδώ, Γιάννη, το σημείο είναι απίστευτο. Είναι το ίδιο και από εκεί. Και είναι και το... Καλά, Είδες, προφανώς. και από εδώ δεν το δεις. Αν χρειάζεται να το δεις από εδώ. Ακόμα καλύτερα. Τέλεια. Οκ. Λοιπόν, μετά, καταρχάς, Κοντέρ τι βασικά να το πρωτοπούμε. πρώτο. Κοντέρ της Κόζο. Κοντέρ έτσι. τη Κόσο κλασικά. Κατευθείαν μπήκε αυτό. Δεν είχε Δεν πρόλαβα να το χαρώ το προηγούμενο καν. Σε προβλημάτισε αυτό. Καθόλου. Όχι. Ή το μαστορά σου τέλος πάντων. Όχι, όχι. Το πήγα, Και μου το απλά βάλανε δουλέψε. και έφυγα. Τίποτα. Μια χαρά. Δεν είχε θέμα. Το φως μπροστά. Τα φως είναι ξένων, αλλάχτηκε πριν μια εβδομάδα περίπου. Γιατί είχα LED Είδε και το φως, κάηκε. την άποτη μου είπε και πιο Ναι, πριν. πριν δεν έφεγε τίποτα. Το λέω προς όλους τους να βάλουν LED. Απλά τουλάχιστον- βάλτε LED. Τουλάχιστον με φημέ δεν αξίζει, είναι μόνο μόστρα. Α, Μόνο μόστρα. Έχεις βάλει και εκεί τον πέρα- καθρέφτη ουσιαστικά όμως Ναι, μαύρο. είναι εσωτερικά μαύρο. Οπότε ήθελες. Κόβει και αυτό Ναι, αρκετά, ναι. αλλά και πάλι δεν έφυγε. Όποτε κάνουμε γύρισμα, έχεις παρατηρήσει ότι από επαρχιακούς δρόμους δεν γίνεται λεωφόρος. είναι, είναι θέμα της τύχης που λέγαμε γενικότερα. Okay. Οπότε μπροστά τώρα τι έχεις ξενών. Ξένο, ναι. Ξένων έχεις. Ωραία. Τα έχεις τα φωτά και τα λεντάκια αριστερά δεξιά τι έχεις κάνει. Ναι, είναι μπλε λαμπίτσες, δεν είναι LED. Α, μπλε είναι λαμπίτσες. απλά χρώματα. Χρώμα. Πολύ Οκ. ωραία. Όμως. Λοιπόν, Βαψίματα πίσω... και τα λοιπά τι έχεις κάνει. Ναι, ναι. Δεν έχω βάψει κάτι πέρα από. Ήτανε έτσι το πήρες δηλαδή. Έτσι τα πήρα, έτοιμα και τα κούμποσα. Έλα ρε, μια Μια χαρά. χαρά. Πίσω ανάρτηση. Πίσω ανάρτηση είναι Racing Boy άσπρη. Είναι Πολύ άλλη καλύτερη. και Ναι. αυτή, έτσι. Ναι.
ακριβή αρκετά για ανάρτηση, για παπί, αλλά αξίζει. Δηλαδή είχα αλλάξει 2 φορές αναρτήσεις, έβαλα την εργοστασιακή και μου χάλασε. Αυτή την έχω 2 χρόνια, δεν έχει φάει τίποτα. Δεν το είχε και πολύ αυτό. Δηλαδή ήταν λίγο Ναι. παιδε. Το είχαν Την παιδεύσει. είχε από την λιγάκι. αρχή, έκαιγε Μπροστά λάδια. αναρτήσεις, έχεις παίξει τίποτα, έχεις κάνει... Όχι, όχι, δεν έχω πειράξει Όχι, τίποτα. μάμα. Ναι. Οπότε μόνο την πίσω του Racing Boy για να πει Ναι. και άσπρο ουσιαστικά. Στο άσπρο χρώμα. Πιο πολύ για το χρώμα εδώ. Ναι. Σέλα. Σέλα. Σέλα είναι η Yamaha για αριστερή, aftermarket για αυτή. Γλιστράει πολύ είναι η αλήθεια, αλλά Βασικά τα Μπροστά, βρέχει, ναι. νομίζω είναι μια νεροτσουλήθρα απλά. είναι... Ω, ναι. ανοίγω γκάζι, φεύγουμε μπροστά πίσω, πατάω φρένο, έρχεται άλλος μπροστά. Α, οκ. Μας φέρνει πιο κοντά αυτή η Εντάξει, Σέλα. ναι. Είναι λίγο Είναι. ναι, σαν να έχεις μόνο μαλλιαλιστικό βασικά Ναι. πάνω στη Σέλα, ας πούμε. Και κάτι άλλο που παρατηρούμε, ας πούμε, είναι ότι είναι διαφορετικά και το σταντάκι το πλαϊνό, αλλά και το διπλό το στάντ. Είναι και λωμένα, αλλά είναι και άλλα. Το stand είναι νίκελ και το πλάγιο είναι της Racing Boy κι αυτό. Μπράβο. Δεν είναι ακριβώς νίκελ. Ναι, είναι λίγο οκ. Ναι. Και το βασικότερο που Προσπάθησα να παίξω με αυτό βλέπουμε. το χρώμα. Ναι, για να είσαι κοντά, σωστός, Ναι. μια χαρά, ωραία πινελιά. Και το βασικότερο που βλέπουμε πίσω είναι ότι είναι μακρυψάλιδο. Για όσοι δεν το έχουν ήδη παρατηρήσει στα αρχικά πλάνα. Δηλαδή, ας πούμε. όταν έρθει η ώρα να βάλω τίτλο, τι θα γράψω. Άλογα, μακρυψάλιδο, τι να Τι πρωτογράψω. θα πρωτογράψει, ισχύει. Το οποίο και αυτό από ό,τι μας είπες δεν είναι φτιαχτό εδώ πέρα κάπου κτλ. Όχι, Είναι δεν το αγορασμένο, έτοιμο, έτσι υπάρχει σαν παραγωγή. το ας αγόρασα, πούμε. ναι. Οκ. Μπορείς και να πεις. Κόστος. Το ψαλίδι νομίζω είναι στα 110 ευρώ, αλλά χρειάζεται και έξτρα αλυσίδα Καλά, και ναι, άλλα... άλλες αποστάσεις. Ναι, ναι, Και είναι μηχανίσια η αλυσίδα, έτσι. ναι, ναι. Είναι μηχανίσια έτσι. Είναι και η αλυσίδα aftermarket βαμμένη. Ναι, είναι στη άσπρη λευκή. και αυτή. Πίσω φανάρι Πίσω φανάρι είναι με σωματωμένο flash. δεν έχει αφήσει τίποτα, έτσι. Όχι, δεν όχι, έχει μείνει εννοείται, τίποτα. Απλά λέει Κάνει κάπου στο κρύβει τον στέλνει. έξω. Ακόμα Ακόμα όμως... όμως- είναι αυτοκόλλητο. Α, είναι τελειακό. Εντάξει. Εξάτμιση βλέπουμε. Μια Εξάρτηση πανέμορφη χειροποίητη. εξάρτηση, από τι πιο όμορφε που έχω δει σε μηχανάκι. Σε Πολλοί παπάκι δεν εδώ. τη θεωρούν όμορφη, εγώ την έβαλα για κάποια διαφορά. Γιατί όπου δεις Krypton βλέπεις Racetech. Ναι, ρε φίλε. Έχει κουράσει αυτό το Όχι, όχι, πράγμα. όχι, είναι πάρα πολύ όμορφη. Η εξάρτηση είναι φοβερή. Ήταν μπλε η εξάρτηση, την τήληξα εγώ με Α, κάρμπονα την στο έκανες. κολλητό. Α, Ήταν μπλε. Ήταν μπλε. Έλα, ρε. Δεν μου ταιριάζει με το μηχανάκι. Ναι, όχι, βέβαια, για μπλε και- δεν πήγε. Εντάξει, θα Ισχύει. ήσουν λίγο σαν τον Τζόκερ, αλλά εντάξει. For no reason. δεν έχεις πίσω πατάκια. Όχι, έχουν ξυλωθεί αυτά. Τι να τα κάνω. Κάποια άλλωστε. στιγμή είχα βάλει από BMX, αλλά κάποιο πάτησε και σε κάποια στιγμή στο δρόμο φύγανε. Κάπου το έχω κάνει και εγώ αυτό με Και- BMX. Αν θυμάσαι Το κάνεις, κάποτε. Το έχεις κάνει. Αλλά BMX τώρα, όχι Ναι. αστεία. BMX στα Αυτά που στα 90s που Ναι. οδηγάγαμε, ας πούμε. Ναι, αυτά τα BMX. Και αυτή ήρθε μαζί με τον αποστάτη που βλέπω εδώ πέρα με το σίδερο αυτό. Ναι, ναι, όλοι μαζί. Α, ήταν έτοιμο, δηλαδή κοιτάκι για το μηχανάκι. Κατευθείαν, ναι. Μια χαρά, πολύ ωραία. Αντιβαράκι aftermarket, χειρολαβές aftermarket, Μανέτα aftermarket, βλέπω kit εδώ πέρα. συμπλέχτη. Καλά, κλασικό εντάξει, ειδικά για τα άλογα του το χρειάζεται. Εννοείται, Το ναι, χρειάζεται. εντάξει, πλέον ναι. Ναι. Είναι κάτι άλλο παρεμποριακό, δηλαδή που δεν υπάρχει στο εμπόριο, είναι κάτι άλλο που φτιάξατε. Ο συμπλέκτης δηλαδή είναι το kit που βγαίνει για αυτό. Ναι, είναι το θέλω kit να που σου πω. βγαίνει και όπως είχαμε πει και το προηγούμενο παιδί ότι τρως το φύγο κεντρικό για όλα αυτά και δουλεύει κανονικά. Ναι, δεν έχει θέμα, κομπλέ. Άρα μπαίνει, κουμπώνει, Ναι. είναι συνταγή πλέον και αυτό, ας πούμε, ξέρω εγώ δοκιμασμένη. Μανετούλες πόσο πήγανε. Δεν το βλέπω. Η μανέτα αυτή ήταν στα 27 ευρώ η Racing Boy. Μια χαρά. Η από εδώ ήταν αυτή που έδινε Ρε, το kit. συμβόλαια έχεις κάνει πλούσιους, έτσι. Ναι. Τα σκάς, έτσι. Την είχα για περισσότερα. Και εγώ είναι δεν πολύ πήγα καλή. περισσότερο, να σου πω την αλήθεια. Ναι, μετά πάνε, άμα θες να πάρεις συμπλέκτη να πάρεις set, άρα παίρνεις και την άλλη και ήταν στα 50 ευρώ και λέω εντάξει, Όχι, δεν πειράζει, ναι. καλή είναι και αυτή. Είναι και πιο καταλαβαίνεις το συμπλέκτη. Οι άλλοι μου έχουν πει δεν βολεύει. Είναι πιο άμεση, ας πούμε. Ναι, ξέρω, σαν, το νιώθεις το συμπλέκτη, καταλαβαίνεις. Η γωνία των βραχίων, ας πούμε, Ναι. που σου κάνει ουσιαστικά. Οκ. Και αφού τα Ωραία. είπαμε όλα αυτά και ψιλοχεστήκατε για όλα αυτά, ας πάμε στο μοτέρ επιτέλους. Λοιπόν, το μοτέρ ήταν 135, όπως βγαίνει τη μάνα του, 54 χιλιοστά. Και από εκεί και πέρα κάποια στιγμή έβλεπα άλλα που ήταν δυνατά, είχαν ήχο πολύ και έλεγα να ξεκινήσω κι εγώ κάτι να κάνω. Γιατί δεν πήγαινε. Και λέει. Δεν, το ήθελα κάνω τον ήχο κι πιο εγώ. πολύ εγώ να πω την αλήθεια. Τη το φασαρία που άνοιγμα κάνει αυτό, τώρα, ναι. Και ξεκίνησα με ένα απλά κυλινδροπίστωνο και ένα σώμα και ένα μπέκ και ένα εγκέφαλο που είναι Τα τα απλά, τα πρώτα. πρώτα. Πού που σουλάς εκεί στην αρχή ακόμα, ναι. Και πάλι δεν δούλευε με μεγάλη εξάτμιση. Λέω θα βάλω κάτι ακόμα. Κάτι ακόμα. Ξεκίνησα εκεί, έβαλα μια καμπάνα, έβαλα μια κεφαλή και φτάσαμε στα 24 άλογα, 25. 62 χιλιοστά. Νομίζω θεωρείται 180 κυβικά όπως ήταν και των προηγούμενων παιδιών εκεί. Και από εκεί και πέρα, επειδή δεν δούλευε καλά ρελαντί, μπέρδευε και τέτοιες ιστορίες, το γυρίσαμε καρμπυρατέρ από injection. Α, ήταν injection, Ναι, το κανονικά και ήταν το φέρανε injection, καρμπυρατέρ. γύρισε Ναι, καρμπυρατέρ. ναι, ναι. Από εκεί και πέρα δούλευε το μηχανάκι σαν μαμίσιο μου εγώ. Λες και βγήκε από το εργοστάσιο. Δεν είχα παράπονο.
βενζίνη δεν παρατήρησα να καίει τρελά παραπάνω. Ήδη και πολύ, οπότε εντάξει. Εννοείς από μπε καρμπυρατέρ. Ναι. Δεν είχα παράπονο. Σε τέτοια βήματα που έχει Ναι. φτάσει. Εντάξει. Και τώρα να πω την αλήθεια δεν έχω παράπονο. Μετά Μετά τα 24 άλογα τι έγινε ξαφνικά. τα 24 άλογα, όταν μπήκε το καρμπυρατέρ πήγαμε 27. Και στη συνέχεια κάτι έτυχε για μια κόντρα, κάτι Καρμπυρατέρ, τέτοιο. περίμενε. Το καρμπυρατέρ είναι αυτό που έχει τώρα. Ναι, Τι καρμπυρατέρ είναι 32 χιλιοστά. αυτό. 30 διάρκεια. Ναι. Κάτι ψηλά. Άλλοι λένε υπάρχει και σε αυτοκίνητο το καρμπυρατέρ. Εντάξει, ναι, σίγουρα. Και εκεί ξεκίνησε πήγε ένα τρόφαλο, μια διαδρομή μεγαλύτερη. Κάποιο σε πέρασε από ό,τι κατάλαβα. Ναι, με πέρασε ένα και επειδή ήθελα να τον περάσω εγώ, πήγα να βάλω στρόφαλο. Άκουρε πράγματα. Άκουρα πράγματα. ρε. Έβαλα στρόφαλο, φαΐτο συν 3,5 χιλιοστά, κάπως έτσι. Και ανέβηκε αρκετά το μηχανάκι, ήταν 62 στροφαλωμένο. Ελαφρωμένος να φανταστώ στο ρόφαλο. Ναι, ναι, και μπιέλα σφυρίλατη, YCS. Αυτό είναι, περίμενε. Αυτό είναι η τώρα συνταγή. Όχι, όχι. Α, Έχουμε πες, ακόμα, εντάξει, μην εντάξει. βιάζεστε. Από εκεί και πέρα κάποια στιγμή κόλλησε. Πάνω στο άνοιγμα, μου τα κόψε όλα, το γέννησε κανονικότατα. σοβαρά, Μπιέλα, στρόφαλο, κύλινδρο, πιστόνι. 5 μοτέρ έχεις πάρει δηλαδή, με λίγα λόγια. Και εκεί πήγαμε ανακατασκευή και από 62 βάλαμε κλινοπίστα 65. Έσπασε όλο δηλαδή το μοτέρ. Γλίτωσε. Έσπασε μέσα ή φάνηκε κιόλας. Έμεινε λίγο από Δεν κάτω. φάνηκε. Α, δεν φάνηκε. Γιατί ξέρεις, εμείς όταν σπάμε τα μοτέρ, τα Ναι. σπάμε φαντασμαγορικά, γι' αυτό ρωτάω. Το έκανε φίλο μου αυτό. Ναι, γι' αυτό. Το έχω δει, Μια ναι. πηγολαμπίδα στη Ναι. νύχτα, ας πούμε. Μπάου. Παρ' όλα αυτά κόλλησε, μου τα έκανε όλα. Ναι, ναι, ναι. Και εκεί μου λέει ο μάστος θα βάλουμε 65 πάνω. 65. Ναι. Να βάλουμε 65. Μια χαρά το κόβεται μας τώρα. Ωραίο. Εντάξει, τα ίδια λεφτά είναι γιατί να βάλω το Ναι, ίδιο. γιατί, όχι, σωστό. Ούμα εννοείται και η κεφαλή και ο κύλινδρος. Αξιόπιστα μπορώ να πω. Αν και είναι μεταχειρισμένο το πιστόνι και καινούργιος ο κύλινδρος. Λίγα χιλιόμετρα, εντάξει. Εντάξει, άμα δεν έχει φθορές, άμα δεν είναι. Εντάξει, και από εκεί και πέρα εκεί τελείωσε. Άρα εκεί τελείωσε. Ναι. Άρα Ωραία. τώρα τι φόρασα από όλα αυτά πάνω. Αυτό, Γιατί εγώ δηλαδή, κάπου χάθηκα, Λοιπόν, ξέρω εγώ. είμαστε. να το πούμε, συγγνώμη, που μπερδεύω. Να το πούμε πολύ απλά. Γίνεται. Κάποιος που θέλει να κάνει το Krypton X 33 άλογα. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε από την εισαγωγή. Τι έχεις στη συνταγή επάνω η δικιά σου. Καρμπυρατέρ, πάμε. Έχω ένα καρμπυρατέρ Ούμα 32, το οποίο δεν κόστησε ιδιαίτερα, γύρω στα 100 ευρώ είναι, 120, για Μια καρμπυρατέρ χαρά. είναι Ωραίος, να καλά. μας δεις και τις τιμές πάνω κάτω Ναι. δηλαδή. Λοιπόν, κεντροφόρο. Το κεντροφόρο έχω το Νούμα τον R3, είναι Γράφτε. Γράφτε. σχετικά από τους Τώρα μεγαλύτερους. μοιράζει μεγάλη γνώση. Στα 55 ευρώ είναι αν θυμάμαι καλά. Μια χαρά. Κάτι πολύ normal. Ψευτοκάπακο και τα λοιπά δεν είναι πειράζει. Όχι, δεν τα έχω πειράξει Οκ. ακόμα. Γιατί δεν Ακόμα φαίνονται. ήταν, δεν ακόμα, όχι, δεν ωραίος, φαίνονται. Άρα Δεν θα σου δώσει κάτι. ναι. Για πάμε ηρωικές, οτιδήποτε. Ηρωικές και τέτοια έχει, δεν τα ξέρω καλά. Εντάξει, δεν πειράζει. Γενικά Έχει πάντως, γίνει πάντως ναι, ηρωική, ναι, ρε παιδί ναι. μου, εντάξει, δεν Από όλα και χρειάζεται, πλάνισμα. Οκ. Η κεφαλή βέβαια είναι η Ούμα, 25-22 οι βαλβίδες, δεν είναι η μαμίσια. Ναι, εντάξει. Δεν θα δούλευε τίποτα. 25-22, ναι. Από κάτω έχει κινητροπίστων Ούμα 62 Pro. Να πούμε καταρχήν η κεφαλή ήταν στα 450 ευρώ. Και το κινητρο... Εκεί αρχίζει το πικίνι. Ναι. Γιατί τα καρμπυρατέρ τα βρίσκει στο 30 διάρκεια, εντάξει. Δεν έγινε και τίποτα. Αλλά μετά αρχίζει το. Εκεί αρχίζουν τα λεφτά. Το μπλοκ δηλαδή, πέρα από την κινητροπίστων, το μπλοκ είναι, το χιτώνει όλο τέλος πάντων. Όλη η κεφαλή, όλο το κομμάτι, τι παίζει εκεί, για πες μας λίγο. Όλο αυτό το κομμάτι εκεί. Η κεφαλή είναι 25-22 οι βαλβίδες της. Είναι οι μεγαλύτερες που βγάζει η Ούμα τουλάχιστον. Okay. Από εκεί και πέρα είναι θηριδωμένη. Έχει πλάνισμα, Έχουν γίνει ροϊκές, ροϊκές κανονικά, εντάξει. Ναι. ροϊκά. Τα κοκοράκια και όλα αυτά είναι κανονικά, Όλα, δεν ναι, είναι ναι, κάτι ναι. παραπάνω. Δεν έχουν κάτι. Εντάξει, ναι, Ναι. δεν χρειάζεται. Έχει κάτι μεταβλητό τέτοιο. γρανάζι χρονισμού. Και Και αναφέρει τη ρύθμιση. ναι. Πιστώνει, μπιέλα. Πιστόνι είναι το Uma Pro το 65. Βιγέλα φοράω τη μία μαύρη CBA κάπως έτσι. Στα πόσα είναι αυτή περίπου. Και Ε, αν μου λεφτά. πιστώνει στα πόσα είναι, ναι. Νομίζω στο κατοστάριγο είναι. Δεν θυμάμαι καλά. Φθηνά τη βγάζετε εσείς με τα μηχανάκια. Ναι, εντάξει. Πιστώνει, Πιστόνι είπαμε, Uma 65. περίπου στα πόσα χρήματα. Δεν δίνεται νομίζω μόνο του, αλλά άμα δίνεται είναι 130 ευρώ. Εκεί κάπου. Όλο μαζί με τον κύλινδρο είναι στα 265. Εντάξει, μια χαρούλα, οκ. Στρόφαλο. Το μια χαρούλα πέσει η καρδιά μου, το ξέρει. αυτό κάνει έτσι. Στρόφαλο. Στρόφαλος είναι ο Φαΐτο, ο συν 3,5. Αυτός, αν θυμάμαι καλά, είναι γύρω στα 300 ευρώ, αλλά τον πήρα μεταχειρισμένο Μεταχειρισμένο, αυτό πρέπει να σου πω, στα έτσι. 200 κάπου. Μια χαρά. Και
Είχε ήταν μπιέλα πάνω που σωστός. ήταν τελικά τσακισμένη. Την αλλάξαμε και βάλαμε αυτή που έχω. Ο Στρόφαλος δεν είχε όμως κάτι, οπότε. Όχι, όχι, δεν ήταν κομπλέ ο χρειάζεται. Στρόφαλος. Μια χαρά. Άρα δουλέψαμε με αυτόν. Έχει μεγάλη διαδρομή. Από όσο ξέρω είναι 65-65 το κινητροπίστωνο. Άρα πιστεύω παραπάει. Ωραία. Και από γραναζώματα, συγγνώμη, από. Μια Τι- παρένθεση, τι- ότι τι και εσύ είδες? εδώ πέρα τα έχεις ανοιχτά όλα, έτσι. Δεν υπάρχουν φίλτρα, τίποτα. Καλά είναι, πέρα ότι Κάτσε μην λένε. βρέξει και αρχίσουμε και καλυπτόμαστε, λέει, και το βάζω το μπουφάν εκεί. αντί Κάθομαι κάτω. από πάνω όταν βρέχει. Πέρα ότι Ε, ανασένει καλύτερα, είναι και όταν θες να το πλύνεις πρέπει να βγάλεις το καπάκι. Να το τυλίξεις εκεί, να μην πάρει νερό και μετά να το Ναι, ξαναβάλεις. έχει τη Άρα δουλίτσα του. και εκτός αυτού είναι και για μένα είναι όμορφο. Και για μένα. Πίστεψέ με. Μ' αρέσει. Ναι, μόνο. Εντάξει, η αστυνομία κάπως το κοιτάει και πάντα με ρωτάει τι γίνεται εκεί. εκεί. Τίποτα, μια Για χαρά το με το στο μαμάι. πλάνο φαίνεται δύο να κοιτάνε ανάμεσα στα πόδια σου. Ναι, ισχύει. Δεν ξέρω αν το ξέρει. Λέω για κάτι που είναι πολύ ωραίο. Κάπου περίεργο. Τι ήθελα να σε ρωτήσω εγώ τώρα, κάτι άλλο τεχνικό, έτσι, γιατί το έχω απορία. Το σασμάν του αντέχει τόση δύναμη. Έχει και σασμάν. Και αυτό Γιατί είναι. πλέον έχουμε ξεφύγει. Δηλαδή, μπορεί το σασμάν το μαμά, α πούμε, ξέρω και τα λογάκια του τα πρώτα να αντέξει 33 άλογα. Είναι φαΐτο και το σασμάν. Α, μπράβο. Αλλά δεν Ενισχυμένο. είναι ενισχυμένο, αλλά έχει 4 ταχύτητες και αυτό δεν έχει πάρει. Ναι, είναι όχι, πεντάρι. εντάξει. Αυτό ξέρουμε καθόλου εύρο. Δηλαδή το φαΐτο Αυτό δεν θυμάμαι. μπορεί να φτάσει να δουλέψει μέχρι τόσο άλογα. Μπορεί να σε πάει 40 άλογα. Δηλαδή. Κατάλαβε το Δεν γνωρίζω καλά, αλλά μου έχουν πει δεν είναι και η καλύτερη μάρκα να εμπιστευτεί σε τέτοιο. σε σασμάν. Ναι. Πόσο πήγε αυτό το σασμάν. Δεν ξέρω καθόλου την τιμή του γιατί σούμα πέσαν όλα. και το χάσα. Εντάξει, αυτό ήθελα να μάθω, Ναι. δεν το ξέρουμε. Ρε γάμο, εκεί πέσανε πολλά λεφτά σίγουρα. Φίλε. Όχι, νομίζω ήταν οικονομικό. Ναι, Σε Σε σχέση σχέση με με το υπόλοιπο που στρόφαλο. έχει δώσει βασικά. ναι, Καλά, εντάξει. καλή το σασμάν Καλά, ήταν σχέση με οικονομικό. στρόφαλο είναι γιατί είναι, ο Ναι. στρόφαλος είναι και η καρδιά σου ουσιαστικά. Ναι. Εντάξει, σίγουρα. Οκ, από εξάτμιση τώρα. Εξάτμιση είναι και καλά μάλιστα η χειροποίητη. Έχει πολύ ήχο. Ολόσωμη από την αρχή για να φανταστώ. Ναι, ναι, είναι high up. Αφαιρούνται τα Χιλιοστά. πατάκια. Χιλιοστά πίσω είναι 50 Οχα. και μπροστά είναι 33 χιλιοστά. 33 χιλιοστά. Ναι. Αρκετά μεγάλη. Δηλαδή Άλογο και χιλιοστό. Για να αναπνεύσει. Πόσο την αγόρασε αυτή. ήταν στα 250 ευρώ. Μια χαρά. Εντάξει, τα σκάζει για παπί 250 φίλε. Ναι. Σκάζει για παπί 250-33 άλογα που θέλει να δουλεύει. Αυτό. όμως. Άρα πλέον δεν είσαι παπί 33 άλογα. Ισχύει. Είναι κάτι άλλο. Είναι μοτοσυκλετάκι, ρε φίλε. Είναι. Καλά, Όχι, και- βασικά μοτοσυκλέτα, δεν είναι μοτοσυκλετάκι. Ναι. πια. Και σε μαμέσιο η race 250 ευρώ κάνει. Άρα δεν έχει Άρα, σημασία. ναι, τα και η οποία άλογα. θεωρώ, δεν ξέρω, αποδίδει τόσο η Racing σε αυτή τη δύναμη. Θα απέδιδε η κλασική Μου Racing. έχουν που πει παίζει. ότι στα συγκεκριμένα άλογα δεν Πόσα αποδίδει χιλιοστά τόσο. είναι μπροστά η Racing, ας πούμε. Υπάρχει όσο θέλει την κάνει. Δεν έχει Πρέπει να σημασία. την κάνεις. Αλλά το θέμα είναι ότι το διάφραγμα τη πίσω δουλεύει σωστά με αυτό που έχει μπροστά. Κατάλαβε τι θέλω να πω. Ναι, κατάλαβα Η τι εξάρτηση θέλεις, δεν αλλά- είναι μόνο ένα καζάνι universal από αυτοκίνητο μέχρι tanks και απλά αλλάζουμε τη σωλήνα. Ναι, ναι, Από αυτή κατάλαβα. την άποψη θέλω να σου το πω. Ότι τέλος πάντων, αυτοί όμω στη συστήσανε και σου είπαν ότι ξέρει τι. Δουλεύει για αυτά τα χιλιοστά. Και δουλεύει για αυτά τα άλογα και για Ναι, ναι. σε αυτά τα χιλιοστά. Και σαν να σου δουλεύει. Και Εμένα να μου σου δουλεύει οπότε καλά, ναι, είμαστε δεν έχω κομπλέ. παράπονο. Σωστά. Είχα πριν- Πες. Είχα πριν μια VPR η οποία μόλι έβαλα το στρόφαλο, στέγνωνε το μηχανάκι. Δεν άνοιγε στα ψηλά, ήταν έτοιμο να Ναι. τα παίξει. Δεν είχε backflash. Και μου λένε θα βάλουμε μεγαλύτερη. Αν και αυτή η 50 ήταν, αλλά και πάλι βάλαμε μεγαλύτερη. Όντως. Φαντάσου. Πώς το λένε, εσύ τι έχει παρατηρήσει από θέμα αξιοπιστία, από θέμα καθημερινή μετακίνηση, γιατί το έχει καθημερινά το μηχανάκι. Από θέμα βενζίνα, από θέμα όλα. Από θέμα βενζίνης δεν έχω παράπονο όπω είπα και πριν. Πριν πάει στη Κάνω- βενζίνη, συγγνώμη που σε διακόπτω. Να πάμε όμω στη σούμα την οικονομική του μοτέρ. Γιατί δεν το είπαμε αυτό. Πού να Λέγαμε, ξέρω, εγώ το λέγαμε, έχασα λέγαμε, πιο, λέγαμε νούμερα. Τι Το υπολογιστής μοτέρ, σου. όχι όμω μαζί με όλε αυτέ τι βελτιώσει, δηλαδή από τα 24 άλογα. απ' Μία τα- και καλή. Ναι, αλλά όχι συνολικά. Θέλω από τα 135 κυβικά που ήταν στα 33 άλογα που πήγε πια. Τα οποία πόσα Ναι. κυβικά είναι. Το οποίο είναι γύρω στα 230 κυβικά. είναι 100 κυβικά παραπάνω από Οκ, τη μάνα του. Λοιπόν, αυτά τα 100 κυβικά λοιπόν. Και αυτή η δύναμη όμως που έχει φέρει, η οποία είναι από τα πολύ λίγα Krypton X που έχουν Ναι. αυτή τη δύναμη, έτσι. Πόσο κόστησε υπαρκτά, δηλαδή έδωσα τόσο, έδωσα 1000, έδωσα 2, έδωσα. Πρέπει να είναι περίπου 2.000. Περίπου. Οπότε, Μπορεί και κύριοι, παραπάνω. Ωραία όλα αυτά που ακούσατε, εκεί είναι η τιμή. Μόνο Για το να μοτέρ, ξέρουμε. αφήστε τα υπόλοιπα, έτσι. Όχι, για το μοτέρ μιλάμε ουσιαστικά. Εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι άμα κάποιο σκεφτεί να το κάνει είναι να μαζέψει τα πράγματα από την αρχή, να είναι σίγουρο για το setup που θέλει και να τα βάλει όλα μαζί. Γιατί Σωστός. κομμάτι-κομμάτι πάνε όλα διπλά. Και εργασίε και δυναμόμετρα Βέβαια, και. βέβαια. Καλύτερα να μπει στον πάγκο το μοτέρ Ναι. και ό,τι είναι να πεταχτεί από πάνω του Να- για να μπουν τα καινούργια. Με τη μία. Παρά βάλτε το να δούμε αν δουλεύει, φέρ το κάτω. Οι συνταγέ είναι γνωστέ. Ναι. Σε ποιον άνθρωπο το έφτιαξε. Αρχικά φτιάχτηκε στο Φώτη Στεργίου, Dinostar. Είναι στο Γαρδίκι Θεσπρωτείας. Ωραία. Πολύ καλό, είναι πρώτο στα Dragster, δεν ξέρω αν έχετε ακούσει. Ναι. Και τώρα ήρθε και η Αθήνα που μου έβγαλε κάποιο πρόβλημα και το πήγα στο Ντόγια.
Δεν έχω παράπονα από κανέναν. Είναι και οι δύο πολύ καλοί. Απλώς τώρα επειδή είμαι πιο κοντά εδώ πέρα, με συμφέρει να πάω εδώ. Ναι, προφανώς. Είσαι κανονικά μένεις Κέρκυρα, σπουδάζεις αυτή τη στιγμή. Οπότε Οπότε και η διαλέγει του ναι. Μάστορα, ας πούμε. Μια χαρά. Ωραία. Τώρα, αυτό που λέει ο Γιάννης. Καθημερινά. Πάμε στη βενζίνη. Όπου και να πας, ξέρω. Γιατί ο άνθρωπος το έχει να το Ναι. δουλεύει. Δηλαδή, η βασική του ουσία του παπιού είναι ότι το κυκλοφορώ καθημερινά. Κατά μία είναι Ναι. και όσο μπορείς να το στηρίξεις οικονομικά κάτι τέτοιο. Το Έτσι. συγκεκριμένο δεν είναι κυκλοφορεί καθημερινά. Πέρα, οικονομία δεν έχω παράπονο όπως είπα και πριν γιατί δεν γκέει. Μμμ. Παπί είναι, βγάζω 100-110 χιλιόμετρα με ένα ντεπόζιτο. 3,5 λίτρα, 5 ευρώ βάζω. Εντάξει, και τι έγινε. Σχέση με αυτό Συνοδεύοντας, γίνεται, έτσι, ναι. όχι απλά. Ναι. Από εκεί και πέρα είναι ένα παπί που όπου και να το πας φοβάσαι μη στο γρατζουνίσουνε, μη στο κλέψουνε. Καλά. Και εδώ Πού θα στην το Αθήνα ειδικά- παρκάρεις, Ναι, μη εδώ σε στην δούνε Αθήνα. όταν θα το Ναι. παρκάρεις μέσα στην πιλωτή σου, ακόμα στον καρά σου. Ναι. Και γι' αυτό δεν κυκλοφορεί τόσο. Πέρα ότι έχει βγάλει κάποια προβλήματα τώρα τελευταία και με το φόβο μην μείνω πάλι στον δρόμο. Ναι. Γιατί όσο να είναι πολλά τα κυβικά και Θέλει το κουράζεται ζεσταματάκι, το θέλει μοτέρ, το ναι. λαδάκι του, θέλει την ψήξη ναι, του. κουράζεται το μοτέρ. Γενικότερα από σέρβις, πώς το πας. Κάθε περίπου 1000 χιλιόμετρα θέλει λάδια. Καίει αρκετά. Δηλαδή τσιμπάει πάρα πολύ. Αυτό είναι το dark side τη όλη κατάσταση. Γιατί Ναι. όλοι ακούνε ότι εντάξει, αν δεν βρήκα τα 2.000 πάω να το φτιάξω. Ναι, φίλε, ένα μοτέρ καλό. Θέλει συντήρηση. Ένα γρήγορο μοτέρ θέλει συντήρηση. Θέλει προσοχή. Ναι. Το έχουμε πει ότι όσο ανεβαίνει η δύναμη θέλει συντήρηση. Θέλει- Δεν είναι το φτιάξα και θα το έχω λες και είναι Honda Transalp για πάντα. Όχι. Θέλει να το πληρώνει. Θέλει να το προσέχει τα 1000 χιλιόμετρα. Θέλει το ένα, θέλει βαλβίδες, Ναι. μετά θέλει πολλά πράγματα. Πολύ δυναμικά. Μπορεί... κάθε πόσα κάνεις, ας πούμε. να ρυθμιστεί. Ναι. Δεν έχει τύχη. Γιατί δεν έχει. Πόσα να έχει, 2000 χιλιόμετρα. Μμ. Άντε 3. Κάνει καλά ζεστάματα όμω και δεν το σπα παγωμένο. έτσι. Λέμε Όχι. τώρα. Λέμε τώρα. Γιατί Όχι. το μυστικό γενικότερα να ξέρει και ο κόσμος για τις βαλβίδες είναι ότι ζέστανέ το και μετά πιέστο. Άμα το Ναι, σκηνείς ναι, ναι. κρύο εκεί πέρα θα ξερυθμίσουν. Ναι. Εκεί τι ξεσκίζει τι βαλβίδε. Εντάξει, γενικά μου έχει μείνει φόβο, με πάθει κάτι επειδή τότε που μου κόλλησε και όσο να είναι δεν το πιέζω και το πάω ήσυχα μέχρι να ζεσταθεί τουλάχιστον. Μετά Έτσι, ανοίγω λίγο. Εντάξει, καλό είναι να τα αφήνει να ζεσταίνεται οποιοδήποτε μοτέρ. Είτε είναι Ναι. 50 ψόφιο είτε είναι Lamborghini. Έτσι. Θέλει ζέσταμα, ρε φίλε. Όλα θέλουμε. Ό,τι και να κάνουμε. Τα μέταλλα πρέπει να φτάσουν στη θερμοκρασία του και να αυξηθούν στο χώρο του τέλο πάντων. Οπότε με αυτή τη συνταγή έχει πάθει κάτι, να στο πω εγώ έτσι. Όχι. Την τελευταία όχι. Και να μην σου πάθει. Μόνο αυτό που σου είπα, ότι έσπασε ένα ρουλεμάν μες στη μανιβέλα, ένα Εντάξει, αυτό- λατήριο. Το ελαττήριο τη μανιβέλα. Ναι, το να το αγοράσει αυτό δεν είναι τίποτα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να λυθεί όλο το μοτέρ. Να ξαναμπεί. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά δεν έχει να κάνει με τη μετατροπή σου δηλαδή. Όχι. Μίζα, Μίζα δεν υπάρχει. Είναι Από αν είδα τα- πριν βάραγε κάτι ανάποδε εκεί. Προσπαθούσε. Από το πρώτο setup, μου έφτασε το Κατάλαβες. κόμπλερ και μου λένε όλοι δεν θα δουλέψει, δεν Δεν θα θα δουλέψει. δουλέψει. Έχω δει πολλά όμως βέβαια, 33 άλογα που έχουν μίζα. Τώρα δεν, και λέω παρά να μου ξανασπάσει το κόμπλερ σε ένα μήνα, να το ψάξεις. άστο, βάρα μανιβελιές. Ναι, εντάξει. Αν το γιατί- βρεις δεν είναι τίποτα. Αυτό δεν το έχει η αντιλίβερη, άναψε σβήσει, σιγά δεν έγινε Ναι. και τι Καλά, να βάλει ναι, και αφού- μια μανιβέλα. Έχουμε γίνει Το λίγο έχω πει και όλοι. στα προηγούμενα παιδιά που είχαν με τα κρύπτων ότι αυτά τα μηχανάκια ξέρεις τι είναι, τα παίρνεις για τη βόλτα σου γιατί τα γουστάρεις και τα φτιάχνεις επειδή τα γουστάρεις. Είναι συγκεκριμένο πράγμα. Έτσι. Δεν είναι ένα μηχανάκι που εγώ το έχω κάθε μέρα για τη δουλειά, θα πάω το κάνω έτσι. Το ξεχνάμε αυτό. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Οπότε, σχέδια για το μέλλον. Τώρα μόνο περιφερειακά λίγο να. 500 κυβικά. Ό,τι- Σε Ναι, και ένα όχι, χρόνο όχι. 500 κυβικά. Γιατί είναι Εντάξει. πολύ άσχημο, ρε, γι' αυτό και θέλει κι άλλη. Έχει κάτι χτυπηματάκια, Μη έχει μου λες κάτι... τέτοια. Εντάξει, δεν φαίνονται ειδικά σε κάμερα τα καλύπτει, αλλά εγώ που το κοιτάω κάθε μέρα και το παραμικρό το βλέπω και μου τη δίνει. Εντάξει, Καλά, μόνο αυτό στοιχείς ισχύει, και λίγο. ναι. Δηλαδή, σχέση με όλα αυτά που έχει Ναι, δώσει, ναι. τώρα να δώσει και 50-100 ευρώ ακόμα, κλάιν, α πούμε. Ναι, εντάξει. Σωστό. Για τούρμπι με ετοιμάζει. Το Ναι, βλέπεις. έτσι. Έλεγε δεν θα φτιάξω άλλο, δεν θα φτιάξω άλλο. Ετοιμάζω τη βάση για το λεξίπτο το πίσω. Ναι, σταματάω. Πετάω άγκυρα για να σταματήσει. Εντάξει, μήπως πρέπει να αρχίσει να σκέφτεσαι λίγο για τράξτερ σιγά σιγά. Αυτό είπα, μου ξαναχαλάσει, λέω δεν ασχολείται, θα το κατεβάζω τρέκτερ μόνο. Θα το κατεβάζει τράξτερ Ναι. και τέλο. Κάνει Δεν λίγο το αξίζει. χαβαλέ σου να είναι μια χαρά. Ειδικά άμα πάρω κάποια άλλη μηχανή μετά, αυτό πάει τρέκτερ εύκολα. Και κάνει και χρόνους κιόλας. ακόμα και έτσι. Βέβαια κάνει χρόνο. Ρε, τι μα περιμένει να δούμε. Λοιπόν, αυτά. Οκ. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε, παιδιά, Όχι. όχι. Αν έχετε απορίες, στα comment κάτω, να μπει και εσύ να απαντήσει τα παιδιά. Ναι. Έτσι, γιατί εμεί δεν ξέρουμε τι έχει κάνει ακριβώ. Τα είπαμε, οκ. Ναι, τώρα ναι. θα ρωτήσουν διάφορα, δεν έχουμε ιδέα. Θα Εσύ σε θα πει. ρωτήσουν φίλε από κάτω, θα γίνει Ό,τι πολύ θέλουν. τώρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε Αλέξανδρε πάρα πολύ για το παπί. Και εγώ Που έφερες ευχαριστώ. εδώ, τιμή μας. Και εμείς θα τα λέμε λέμε σε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, επιστρέψαμε. Δοκιμάσαμε το μηχανάκι του φίλου μα. Ο Χρήστος το δοκίμασε βασικά. Τέλος πάντων,
Ας ξεκινήσουμε να πούμε. Τι να πούμε, τα χαρακτηριστικά τα πει όλα ο άνθρωπος. Λοιπόν, κάτσε να πούμε λίγο τα blooper που δεν θα δουν τα παιδιά, αλλά τους τα πούμε. Με νίκησε το μηχανάκι αυτό. Αυτό. Τέλος. Με νίκησε. Μη νίκησε. Λοιπόν, το μηχανάκι επειδή έχει πολύ συμπίεση. Όπα. Σου είπα, θες να πεις να το φτιάξεις. Λοιπόν, επειδή το μηχανάκι έχει πάρα πολύ συμπίεση και βάραγε φούλα ανάποδες, μας ήταν λίγο δύσκολο να το βάλουμε μπροστά. Τραγική. Όχι, κοίτα. Τουλάχιστον τραγική. Okay, εντάξει, το έβαλε. Εγώ το έβαλα μια φορά τουλάχιστον. Κάνουμε εκπομπή στο ίντερνετ. Και τι είπα, πει Εγώ δηλαδή. δεν προσπάθησα καν. Καλά, εσύ Μετά από τις μανιβελές λέω δεν μας το βάζεις μπροστά να το οδηγήσουμε άνθρωποι. Εγώ το έβαλα στην αρχή, στην τρίτη, τέταρτη, πέμπτη μανιβελιά. Μετά όμως. Πες να μέτρη 25 μανιβελές. Όχι, μετά όμως μου σβήσε. Αφού έσβησε μετά δεν το ξαναβάλα. Δεν ξανασχολήθηκε, απλά μου το έφερε. Λέω εγώ δεν μπορώ να το οδηγήσω αυτό το πράγμα. Πάρτο. Και η φάση είναι ότι επειδή έχει μάθει να δουλεύει το συμπλέκτη ανάποδα από εμένα. Δηλαδή το συμπλέκτη ήταν εδώ το. Τι να πω, το grip. Εδώ ήταν ο συμπλέκτη. Με το που έφευγε από εδώ, έπιανε. Με τη Δεν θέλω να μία. δουλεύει, ρε φίλε. Με πατημένο συμπλέκτη να το πηγαίνει στο μηχανάκι. Ο ορισμός του πατιναρίσματος. Ναι, και δε, μία-δύο έκανα 50 μέτρα σε μια φάση. Μέχρι εκεί ήταν, λέω παιδιά, πάρτε το. Ούτε 30. Ούτε 30. Δεν για μένα αυτό το πράγμα. Λοιπόν. Δεν υπήρχε περίπτωση, παιδιά, δεν το οδήγησα καν. Απλά. Ο Χρήστος ήταν σπίτι για Λοιπόν, οδήγηση. εγώ το οδήγησα. Καταρχάς πάλι με μπέρδεψε γιατί έχουμε τις μηχανές πάνω μας στο κομμάτι ή όλες κάτω, αλλά το συγκεκριμένο το μεταξύ είχε και λευκή ταχυτήτων που δεν είχε το πίσω μέρος του παπιού, το κλασικό. Οπότε Μόνο μπροστά σαν εκεί μηχανή. έγινε σταυρόλεξο, κάθε αλλαγή ταχύτητα ήταν. Να σκεφτώ λιγάκι, τι θέλω να βάλω τώρα στα ταχύτητα. Γινόταν όλο αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, αυτό είναι το αστείο κομμάτι. Τώρα το κομμάτι, το πώς είναι αυτό το μηχανάκι. Λοιπόν, παιδιά, είναι απίστευτο. Έτσι. Έχω οδηγήσει παλιότερα ένα ανάλογο δυνατό παπί. Εντάξει, το οποίο ήταν dragster εκείνο, δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Δεν ήταν στον δρόμο, δεν είχε ούτε φώτα, δεν είχε τίποτα. Εντάξει, είναι ένα άλλο πράγμα. Λίγα παραπάνω άλογα. Σαν εμπειρία. Τώρα, οδηγώντας αυτό, εντάξει, έπαθα πλάκα καταρχάς με το πώς δουλεύει. Δεν το πιέσαμε εκεί που μπορεί να πάει. Γιατί το μηχανάκι απλά. Δεν μη σπάσει κιόλας. Φοβηθήκαμε και λίγο, δεν ήταν και δικό μας. Εντάξει, καταλαβαίνετε κάποια πράγματα. Το μηχανάκι έχει πάρα πολύ δύναμη. Μου άρεσε ο τρόπος που δίνει έχει παντού γκάζι βασικά για το βάρος του, είναι ok. Με πρώτη, άμα επισημάνεις λίγο τον γκάζι παραπάνω, είδατε πώς το είπα. Επισημάνεις, απλά σε γλιτώνει ότι έχεις μακρύ ψαλίδι, φίλε, γιατί όντως πάει να ξεκολλήσει και με το μεγάλο ψαλίδι ακόμα. Λοιπόν, έχει πάρα πολύ καλή λειτουργία. Τα φρένα του μου φάνηκαν ok. Έχει ένα τεράστιο φρένο μπροστά, οπότε. Έχει αλλάξει και δαγκάνα. Σταματάει. Ναι, εντάξει, έχει και μια άλλη δαγκάνα. Ok, όχι, μια χαρά, δεν μπορώ να πω. Το ταμπούρο πίσω δεν μου πολύ χρειάστηκε να σας πω και την αλήθεια. Εντάξει, τη στιγμή που το οδήγησα εγώ. Γενικότερα ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία. Ήταν κάτι ιδιαίτερο, ειδικά αυτή η μυρωδιά που βάζεις, που πετάει άκαυτες, που πετάει λίγο λαδάκι που τσιμπάει, που έχει μια πολύ πιο racing φιλοσοφία. Δεν μιλάμε είναι γενικότερα και φτιαγμένο με racing φιλοσοφία. Είναι πολύ ωραίο. Αλλά δεν μιλάμε πια για ένα παπί, μιλάμε για μια μοτοσυκλέτα. Δηλαδή, αν σου βάλουν 5 πλαστικά παραπάνω και σου βάλουν, ξέρω εγώ. Βασικά, αν ήταν ο ίδιος κινητήρας σε ένα άλλο πλαίσιο, μηχανή, δεν ξέρω, μηχανάκι είναι, μια μηχανή. Μια μηχανή. Ναι, εντάξει. Τώρα 33 άλογα. Εντάξει, είναι υπερβολή. Στη ρόδα είναι κοντά 35-36 το μοτέρ άνετα, έτσι, σε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εντάξει. Νομίζω καταλαβαίνουμε όλη τη δύναμη. Πώς είναι. Τέλος πάντων, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ σαν λειτουργία ο κινητήρας κτλ. Εντάξει, δεν με ζόρισε τόσο συμπλέκτη επειδή έχω μάθει και τον δουλεύω εκεί πέρα. Δηλαδή, εκεί πέφτει το ότι οι ρυθμίσεις του κάθε αναβάτη που λέμε πού είναι και πού δεν είναι. Και ότι δεν είναι και ρυθμιζόμενη η μανέτα. Δεν είναι ρυθμιζόμενη, πρέπει να δώσεις από κάτω από το βραχίωνα της καμπάνας ουσιαστικά, ξέρω εγώ, για να πάρεις από εκεί τη ρύθμιση, για να το καταφέρεις. Τέλος πάντων, το θέμα ποιο είναι τώρα. Σίγουρα είναι ένα πανέμορφο μηχανάκι. Σίγουρα είναι ένα μηχανάκι που δεν παίρνει απαρατήρητο. Σίγουρα έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά. Αλλά έχει πέσει και πάρα πολύ χρήμα. Έτσι, από ό,τι μας είπε και ο Αλέξανδρος, μας είπε κάποια ποσά τα οποία ακούσατε και εσείς το σύνολο, ας πούμε, εκεί. Νομίζω μπορεί να βγάλουν ένα άθροισμα να καταλάβουν ότι έχουμε φύγει πια. Είναι πολλά τα λεφτά. Είναι πολλά τα λεφτά. Όταν μιλάμε για 2.000 για ένα κινητήρα, καταλαβαίνετε ότι εντάξει, έχει δουλίτσα από κάτω γίνει. Βέβαια. Και χάνει αξιοπιστία όλο αυτό, έτσι. Ακριβώς. Γιατί δεν μιλάμε για racing πράγμα. Αυτό πάω να πω ότι. Να το πάμε λίγο αλλιώς. Αξίζει τα λεφτά του. Γενικά. Να πω να σε προλάβω. Θεωρώ ότι αξίζει όταν γνωρίζεις ότι αυτό που έχεις είναι ένα racing πια μέσα. Αυτό. Εκεί ναι, το αξίζει τα 2.000 γιατί έχει γίνει σοβαρή δουλειά και το βλέπεις στον γκάζι αυτό το πράγμα. Το βλέπεις, το αποδίδεις. Δεν είναι ότι λες
Ναι, αλλά είναι παπί. Όχι, δεν είναι παπί πια. Λοιπόν, είναι κάτι άλλο. Είναι αγωνιάρικο, είναι ωραίο, είναι δυνατό. Αξίζει λοιπόν τα λεφτά του όταν έχει συνειδητοποιήσει ότι δεν μπορεί να το έχει, αν όχι για καθημερινά που εννοείται ούτε καν, μπορεί να το έχει μόνο βολτάδικο. Και αυτό όχι βολτάδικο. Σήμερα θα βγούμε, πάμε για κάνα καφέ. Ναι, θα βγάλω. Όχι τέτοια βόλτα. Ενώ βόλτα να το πάρει και να πει ότι έχω μια μοτοσυκλέτα πλέον. Ας πούμε. Τέτοια βόλτα θέλω να εξηγήσω. Μόνο σου. Γιατί εντάξει, με αυτή τη σέλα δεν μπορεί να κάτσει κάποιο, γιατί νομίζω Θα σε πάει. Τσουνάμι. Εντάξει. Τσουλήθρα θέλω να πω. Από τσου είναι και τα δύο. Τώρα, αν αξίζει από θέμα ότι έχω ένα όχημα και αν αξίζει όλο αυτό σε σχέση με τα λεφτά, ούτε καν πάρτε μια μηχανή. Εάν θέλετε καθαρά να οδηγάτε ένα μηχανάκι εντός πόλης, ότι αυτό συνεπάγεται. Καλά, δεν μιλάμε για δουλειές delivery και τέτοια. Δεν παίρνει καν μπροστά για να θες να το κάνεις αυτό. Δεν μπορείς να το βάλεις μπροστά καν. Εμείς δυσκολευτήκαμε πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι. Το μπουκώσαμε κιόλας μετά το κακόμοιρο, εντάξει, άστα να πάνε. Τέλος πάντων, αυτή είναι η άποψή μας ότι ναι, φοβερό, πάρα πολύ καλή δουλειά το συγκεκριμένο, πάρα πολύ γκάζι το συγκεκριμένο, παντού. Μας είπε ότι βγάζει πάνω από 160 χιλιόμετρα. Το έχει πάει 160 και μετά το κόψε. Γιατί σου λέει, και μετά το κόψε γιατί είχε πάρα πολύ ακόμα και απλά φοβήθηκε από θέμα ασφάλειας. Ότι δεν μπορώ άλλο να πάω. Δεν θα βρουν εδώ για να αναγνωρίσουν. Μπράβο, αυτό είναι λίγο τρομακτικά τα χιλιόμετρα σε τέτοια πλαίσια μετά από ένα σημείο. Λογικό. Οπότε, ναι, εάν θες να ασχοληθείς με κάτι ως racing χαρακτήρα. Κοίτα, και πρέπει να το πας για dragster μετά. Εγώ αυτό δεν το είπα και το παιδί. Ουσιαστικά ότι ξέρεις τι, άστο μετά, ρε παιδί μου, πήγαινε για dragster. Άμα να το φτιάξει κι άλλο, βγάλε και τα φώτα ξύλωσε τα όλα και πήγαινε dragster. Να κάνεις και το χαβαλέ σου ένα Σαββατοκύριακο να παίρνεις και καλά. Λοιπόν, άμα θες να μπει σε αυτή τη φάση και να πεις ότι ξέρεις τι, θα φτιάξω ένα τέτοιο μηχανάκι, τα 2.000 για το μοτέρ λέμε όλα τα άλλα, άστο, έχει φύγει πολύ το μηχανάκι. Για τα 2.000 για το μοτέρ αξίζει να το δώσεις. Εγώ θα τα έδινα. Αν είχα αυτή τη φάση, καταλαβαίνω δηλαδή τον άλλον άνθρωπο που έχει. Ναι, αλλά είναι το racing αυτό. Είναι όμως racing. Τώρα να δώσεις 2.000 στον δρόμο και να μου πεις ότι κόλλησα στην Ομόνια γιατί είχε κίνηση και τελικά το μοτέρ έσπασε. Δεν είναι αυτή η χρήση του. Δεν είναι αυτή η χρήση του. Όπως δεν είναι και αυτή η χρήση του σε πολλά άλλα μεγαλύτερα μοτέρ. Έτσι. Μην νομίζουν ότι λέμε μόνο για αυτό το μοτέρ. Πόσα κατέμ στην Ελλάδα έχουν υποφέρει στα χέρια κανένα. Όλα αυτά γιατί είναι λάθος η χρήση το οποίο κάνει. Γιατί εντάξει, μπορεί να τα κοροϊδεύω, να τα κάνω να τα αράνω. Παρ' όλα αυτά τα κατέμ τα εκτιμώ για πολλούς λόγους. Και θεωρώ ας πούμε ότι είναι πολύ καλά μηχανάκια. Αλλά πρέπει να καταλάβεις τη χρήση του κάθε οχήματος. Έτσι. Όταν λοιπόν βγάλεις όλο αυτό το κομμάτι από πάνω σου και πεις ότι ναι, δεν θα πηγαίνω για καφέ στο Περιστέρι, όπως κάναμε το στον Πυλεφάναρο που βάζω μανιβέλα με το χέρι, αλλά και στην ανηφόρα περιμένουμε όλοι. Εντάξει, έτσι είναι. Δηλαδή δεν μπορείς να πιέσεις ένα κινητή να βγάλει 3 φορές τη δύναμή του επάνω και να είσαι σε φάση. Εντάξει, ρε φίλε, μια χαρά δεν σπάει. Σίγουρα τι είναι. Όχι. Θέλει προσοχή, θέλει συντήρηση. Τον ακούσατε τι είπε για λάδια, τον ακούσατε τι είπε για βαρβίδες, για όλο αυτό το κομμάτι. Αυτό. Αυτή είναι η άποψή μας. Θα το κάναμε με αυτόν τον προσανατολισμό και τον γνώμων. Ότι αυτό το μηχανάκι είναι και αυτό. Λοιπόν, το κεφάλαιο Krypton X νομίζω το εξαντλήσαμε, το κλείσαμε. Γενικότερα παπιά. Όχι, νομίζω ότι γενικότερα παπιά. Δηλαδή, εντάξει, ναι, έχουμε κάποιες ελλείψεις που μας ζητάνε τα παιδιά. Κάτι Wave, κάτι FX, αλλά παιδιά, εντάξει, πόσο παπί ακόμα. Θα προσπαθήσουμε λίγο, ναι, ρε παιδί μου, να το αραιώσουμε λίγο γιατί παίξαμε πολύ παπί. Ψάχνουν για κυνηγετική άδεια, από κάτω γράφουν στα σχόλια. Που έγραψε και ο φίλος την άλλη φορά. Εντάξει, θέλουμε μηχανές παραπάνω, είναι η αλήθεια μας αυτή. Μας αρέσουν τα παπιά, αλλά πρέπει να κρατήσουμε και μια ισορροπία. Καλύψαμε το κεφάλαιο Krypton X. Εντάξει, όποιος φέρει κανένα τουρμπάτο, ευπρόσδεκτο είναι. Φαντάζεσαι, τίποτα. Όχι, ρε φίλε. Μόνος σου, δεν κομπρέσορα, παιδιά, εντάξει. Ναι, όχι, τουρμπό είναι υπερβολή. Κομπρέσορα μόνο και μετά. Λοιπόν, αυτό. Θα μπούμε λίγο και σε πιο tech θέματα από εδώ και πέρα, χειμωνιάζει. Φανταστείτε, αυτό το γύρισμα γυρίστηκε σήμερα με 11 βαθμούς Κελσίου. Έτσι. Και από ένα σημείο μετά ήταν νύχτα, πίχτλα. Και ήταν νύχτα κτλ. Δεν είχε τόσο κρύο ακόμα. Γιατί, αλλά εκεί, εδώ το μέρος που κάνουμε τα γυρίσματα, η Rock City εδώ. Rock City, ναι, έτσι λέγεται εδώ, Rock City. Λοιπόν, είναι λίγο παγώνει τέλος πάντων όσο περνάει καιρός. Ναι. Δεν είναι φιλόξενη σαν το κέντρο της Αθήνας. Αυτά. Θέλουμε να μας στέλνετε τα μηχανάκια κτλ. Κανονικά θα είμαστε σε επικοινωνία. Θα μπουν και άλλα tech θέματα. Έρχονται κι άλλα στο κανάλι. Μόλις ανοίξει λίγο καιρός, θα ανοίξει και η καρδιά μας διάπλατα. Θα δείτε τι εννοώ. Εντάξει, μηχανή ίσον καλός καιρός. Η αλήθεια μηχανή είναι. Ίσον καλός καιρός. Για να την ευχαριστήσεις και εσύ τη μηχανή. Αυτά. Και να πάρουν και κάνα πλανάκι. Αυτό. Άμα θέλουν τα παιδιά να μας πάρουν δώρο καμιά GoPro μας την πάρουν, δεν λέμε όχι. Όχι, άλλο είναι αυτό. Το συζητούσαμε πριν, παιδιά, ότι μάλλον χρειαζόμαστε κάτι μηχάνημα, αλλά δυσκολευόμαστε. Να κάνουμε, ναι, οικονομικά λίγο τα έχουμε ρίξει όλα τα φράγκα στα οχήματα και δεν μένει τίποτα. Δεν μπορεί να τα κάνουμε όλα, ρε φίλε. Μην πεις τίποτα. Μην πεις τίποτα. Κλείνουμε εδώ, Λοιπόν, αυτά. Τα project μας έρχονται. Αυτό έρχονται διάφορα. Θα το λέω κάθε φορά. Τα project μας έρχονται. Τα το Be Continued. Έρχονται. Suspense, ο Χρήστος. Λοιπόν, παιδιά,
κομμεντάρετε. Τι άλλο να κάνουνε, πες Χρήστο, τα έχεις μάθει έτσι τον καιρό. Να κάνουν like. Άντε, ναι. Αδιάβαστος σε βρίσκω σήμερα νομίζω. Η ζωή μου όλη στο σχολείο ήταν αυτό. Λοιπόν, like, κάντε κανένα share, να μεγαλώσει η παρέα μας. Εννοείται subscribe. Πώς είναι, είναι πολύ Το βλέπεις. Αυτός. Τόσο καιρό μας βλέπει και δεν έχει κάνει subscribe, το ξέρω. Σε βλέπει. Αλλά είναι πολλοί που μπαίνουν και δεν κάνουν subscribe. Ξέρω κι άλλα, αλλά δεν θα τα πω τώρα. Τέλος πάντων. Σ' αφήνω για τώρα. Και μέχρι την επόμενη φορά, bye. Γι' αυτό δεν ασχοληθήκαμε με τον μπάσκετ. Έλα ρε φίλε, απλά δεν την μπάλα. Εντάξει, καλά, ωραία, καλά. Μωρό. Γι' αυτό τα έβγαζα που το μωρό. Ναι, γιατί με πείραξε το τρόσο, είπα μιλερώνομαι. Με τη δουλειά λέμε. Βασιλιά, και τη δουλειά μου. Γιατί δουλεύεις και ταινίστρα και το... Είχα μια χτένα, ήθελα να πω, είχα μια χτένα και ο κόσμος γεγόταν έτσι και κρεμιζόμουν. Αλήθεια, το θέμα λέει είναι χτενισμένο. Καθόμουν αγέροχος στο παράθυρο και